Ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών Μεβλούτ Τσαβούσογλου δήλωσε ότι η Τουρκία δεν διαπραγματεύεται το θέμα της ένταξης της Φιλανδίας και της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ. Η θέση της Άγκυρας είναι ξεκάθαρη. Η Τουρκία παρακολουθεί τη διαδικασία για την ένταξη της Φιλανδίας και της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ και μέχρι στιγμής δεν μπορεί να το δει θετικά, δήλωσε νωρίτερα ο Πρωθυπουργός Ταγίπ Ερντογάν. Δεν διαπραγματευόμαστε. Αυτό δεν είναι στοιχείο πολιτικής διαπραγμάτευσης. Η θέση μας είναι σαφής. Η πλήρης πάυση της συνεργασίας με τους τρομοκράτες και η άρση των φραγμών στην προμήθεια όπλων στην Τουρκία. Αυτό δεν είναι διαπραγμάτευση, αλλά μια αναγκαιότητα που προκαλείται από συμμαχικές σχέσεις στη συμμαχία, είπε ο Τσαβούσογλου σε μια ενημέρωση στο Βερολίνο. Η Φιλανδία και η Σουηδία άρχισαν να συζητούν για το ενδεχόμενο να εγκαταλείψουν τη μακροπρόθεσμη ουδετερότητά τους και να ενταχθούν στο ΝΑΤΟ στο πλαίσιο της ρωσικής στρατιωτικής επιχείρησης στην Ουκρανία. Ο επικεφαλής της συμμαχίας της Stoltenberg δήλωσε ότι η συμμαχία θα χαρεί να δει τη Φιλανδία και τη Σουηδία στις τάξεις της και να τους δώσει την ευκαιρία να ενταχθούν γρήγορα. Το ΝΑΤΟ αναμένει από αυτές τις χώρες να λάβουν τις δικές τους αποφάσεις για πιθανή ένταξη στους επόμενους μήνες και εβδομάδες, δήλωσε η μόνιμη αντιπρόσωπος των Ηνωμένων Πολιτειών στο ΝΑΤΟ, Julian Smith. Πρόσθεσε ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες θα χαιρετήσουν την ένταξη αυτών των χωρών στη συμμαχία. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μπορείτε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας για να λαμβάνετε πρώτοι όλες τις νεότερες εξελίξεις. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας, καθώς η γνώμη σας είναι πολύ σημαντική για εμάς.